Είμαι η ουδέτερη μάσκα. Εγώ σας προσκαλώ να κοιτάξετε, να αφογκραστείτε, να μυρίσετε και να νιώσετε τον κόσμο σαν πρώτη φορά. Σας αποκαλύπτω τη δύναμη που κρύβει το απόλυτο παρόν, το εδώ και το τώρα. Είμαι η μάσκα που σας επιτρέπω να βγάλετε από πάνω σας όλες τις άλλες μάσκες. Είμαι η μάσκα όλων των μασκών. Μέσα σε μένα βλέπει ο καθένας τον εαυτό του. Είμαι μια νεκρική προσωπίδα. Χρυσή. Απεικονίζει έναν γενιοφόρο άντρα με κλειστά μάτια, πλατή μέτωπο, μακριά λεπτή μύτη και σφιχτά κλεισμένα χείλη. Είμαι ίσως το διασημότερο έβριμα του αρχαιολόγου Ερίκου Σλίμαν όταν ανακάλυψε το 1876 τους βασιλικούς τάφους των Μυκηνών. Μελέτες απέδειξαν ότι δεν είμαι η προσωπίδα του νεκρού Αγαμέμνονα, αφού αυτός έζησε 3 αιώνες αργότερα. Ωστόσο, έχω κρατήσει το όνομά του. Η ηλικία μου υπολογίζεται περίπου στα 3.570 χρόνια. Μαζί με μένα βρέθηκαν σε ανασκαφές άλλες 4 μάσκες από χρυσό που καλύπταμε το πρόσωπο νεκρών βασιλέων για να τους προστατεύουμε στη μεταθανάτια ζωή, αφού θα τους εξασφαλίζαμε την αθανασία, αλλά παράλληλα φανερώνουμε και τη σπουδαιότητα του νεκρού και την επιθυμία των ζωντανών να τους τιμήσουν. Λαξευμένη από τα χέρια ενός δεξιοτέχνη Μυκηναίου χρυσοχώου, αποτελώ ύψιστο δείγμα της μυκηναϊκής τέχνης και μπορείς να με βρεις στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο Αθηνών. Είμαι το νεκρικό προσωπείο του αρχαίου Αιγυπτίου Φαραώ Τουταγχαμών της 18ης δυναστείας που βασίλευσε μεταξύ 1332 με 1323 π.Χ. Με ανακάλυψε ο Χάουαρντ Κάρτερ το 1923 στην κοιλά των βασιλέων. Είμαι κατασκευασμένο από συμπαγή χρυσό, διακοσμημένο με σχέδια από πολύτιμους λίθους. Έχω ύψος 54 εκατοστά και ζυγίζω πάνω από 10 κιλά. Στον ώμο μου υπάρχει επιγραφή στα ιερογλυφικά ενός αρχαίου Αιγυπτιακού ξορκιού από το βιβλίο των νεκρών. Φοράω το χαρακτηριστικό φαραωνικό κάλυμα κεφαλής που στέφεται με το βασιλικό έμβλημα της κόμπρας και του όλμεου. Τα αυτιά μου είναι τρυπημένα ώστε να συγκρατούν ενότητα. Σήμερα, μετά από περίπου 3.500 χρόνια, φιλοξενούμε στο Αιγυπτιακό Μουσείο του Κάιρου και έτσι μπορείτε να με επισκεφτείτε, καθώς είμαι ένα από τα πιο φημισμένα έργα τέχνης στον κόσμο. Είμαι ένας υποκριτής σε θέατρο της αρχαίας Ελλάδας. Μπορώ να υποδίωμαι κάθε ήρωα ή ηρωίδα του αρχαίου δράματος. Τον Ιδίπποδα, την Αντιγόνη, την Εκάβη ή τον Διόνυσο, μόνο φορώντας το αντίστοιχο προσωπείο το οποίο δεν αποδίδει ατομικά χαρακτηριστικά, αλλά έναν χαρακτήρα. Το στόμα είναι ιδιαίτερα πλατή, τα φρύδια τονισμένα και οι εκφράσεις έντονες. Όμως, την αληθινή έκφραση και την ένταση του συναισθήματος την αποδίδουν τα μάτια μου, ο χρωματισμός της φωνής καθώς και οι κινήσεις μου. Η ουσιαστική λειτουργία του προσωπείου είναι να με βοηθάει να ταυτιστώ με το άλλο θείο, ηρωικό, αληθινό ή πλασματικό πρόσωπο που ενσαρκώνω, αλλά ταυτόχρονα συμβάλλει και στη μέθεξη του θεατή.
Είμαι η μάσκα κάποιου Ίνκας. Με φορούν σε διάφορες τελετές όπου χορεύουν και τραγουδούν όταν γεννιούνται ή ενηλικιώνονται τα παιδιά τους, όταν υπάρχει γάμος ή θάνατος, αλλά και όταν επιθυμούν να παρακαλέσουν τους θεούς. Συνήθως είμαι κατασκευασμένη από δέρμα, ξύλο ή μέταλλο και βαμμένη με έντονα χρώματα και αποκτώ έναν ιερό, μυστικιστικό και υπερφυσικό χαρακτήρα. Άλλες φορές προκαλώ τον τρόμο, άλλες φορές την περισυλλογή ή τον θαυμασμό. Πάνω μου απεικονίζεται κάποιος θεός ή τα ιερά πνεύματα από τα οποία κατάγεται η φυλή μου. Όποιος με φοράει ταυτίζεται με τη μορφή του Θεού ή του πνεύματος και μετατρέπεται σε έναν διάβλο επικοινωνίας για να φέρει σε επαφή τη φυλή του με τους προγόνους, τους θεούς και τη φύση. Είμαι ο Πουλτσινέλα. Οι ρίζες μου φτάνουν στο 16ο αιώνα, την εποχή που η κομμέδια dell'arte, ένα αυτοσχέδιο θεατρικό είδος, διαδόθηκε στην Ιταλία. Με την πάροδο των χρόνων, ο χαρακτήρας μου μεταμορφώθηκε. Αρχικά, αντιπροσώπευα έναν φτωχό και πονηρό αγρότη με χυδαία γλώσσα και αδέξια συμπεριφορά. Στην κομμέδια dell'arte, άλλοτε έπαιζα τον έξυπνο που κάνει το χαζό και άλλοτε το αντίθετο. Αργότερα, έγινα βασικός ρόλος του Ναπολιτάνικου βιβλιοθέατρου και συνδέθηκα στενά με την Νάπολη. Έγινα σύμβολο της πόλης και της ταυτότητάς της, αντιπροσωπεύοντας το χιούμορ, τη λαϊκή σοφία και την εξέγερση ενάντια στις κοινωνικές αδικίες. Είμαι ο Αρλικίνος, ο υπηρέτης της κομμέδια dell'arte, ο μικρός διάβολος όπως σημαίνει το όνομά μου, ο μοναχικός ήρωας με το χαρακτηριστικό καρό κοστούμι. Προέρχομαι από τη Λομβαρδία και πιο συγκεκριμένα από την πόλη του Μπέργαμο. Είμαι ευρηματικός και σβέλτος, αρχιτέκτονας του γρήγορου κόλπου. Συμβολίζω τον πονηρό, ανόητο κλέφτη και πατεώνα υπηρέτη και βρίσκομαι στη διαρκή σύγκρουση με τον αφέντη μου. Συνήθως το συμβουλεύω λαθασμένο και αυτό με οδηγεί σε προβλήματα. Κυνηγάω τον έρωτα της ζωής μου, την Κολομπίνα, με ξυπνάδα και εφηβρητικότητα, ενώ συχνά έρχομαι σε αντιπαράθεση με τον αντίπαλο δέος μου, τον αυστηρό και μελαγχολικό Πιερότο. Ασχολούμαι συνεχώς με την απόκτηση χρημάτων για να κατευνάσω την ακόριστη όρεξή μου. Είμαι η Μορέτα, μια γυναικεία άκρως μυστηριώδης μάσκα. Προσφέρω σε όποια με φοράει την ανωνυμία ή μια νέα ταυτότητα. Πολύ συχνά με χρησιμοποιούν και στην καθημερινή του ζωή προκειμένου να αποκρύψουν την πραγματική τους ταυτότητα για να μπορούν να συνδιαλέγονται με ανθρώπους χαμηλότερων κοινωνικών στρωμάτων ή και να συνάψουν μαζί τους ρομαντικές σχέσεις. Η μεταμφίεσή μου ολοκληρώνεται με πέπλα που πλαισιώνουν τη βελούδινη μαύρη μάσκα καθιστώντας με σιωπηλή και μυστήρια. Βέβαια, η σιωπή μου οφείλεται κατεξοχήν σε τεχνικό λόγο, γιατί προκειμένου να κρατηθεί στη θέση της η μάσκα πρέπει να τη δαγκώνει. Είμαι ένας νέος νεοσαίος που το 1706 ντύθηκα την αρματολίτικη στολή μου. Έραψα τα σημικά στο στήθος για να με προστατεύουν σαν θώρακας και φόρεσα τον πρόσωπο για να μην με αναγνωρίζουν οι Τούρκοι. Με ένα μπουλούκι γύριζα τα σοκάκια της πόλης στις μέρες αποκριάς και χόρευα από γειτονιά σε γειτονιά. Από τότε, κάθε χρόνο, την πρώτη Κυριακή της αποκριάς, νωρίς το πρωί, με ντύνουν με το λειτουργικό τρόπο. Από μακριά ακούω το λυπητερό ήχο του ζουρνά με το βαρύ χτύπο του νταουλιού. Είμαι έτοιμος. Τεινάζομαι 3 φορές στο παράθυρο του σπιτιού και μετά πηδάω 3 φορές στα πόδια μου. Με αυτόν τον τρόπο αποχαιρετώ τους δικούς μου.
σηκώνω τα χέρια ψηλά και κουνάω το στήθος μου, προκαλώντας με τα σημικά που είναι γραμμαγμένα στο στήθος μου ένα μεταλλικό θόρυβο. Το μπουλούκι ανταποδίδει την κίνησή μου. Κάνω 3 φορές το σταυρό μου και δίνω το χέρι μου σε όλους όσοι ήρθαν να με πάρουν. Ζευγαρώνω με κάποιον άλλον και έτσι πιεσμένοι 2-2 θα πάμε να πάρουμε τον επόμενο γενίτσαρο. Είμαι η Μπούλα, η νύφη. Όταν φτάνει το μπουλούκι με τους οργανοπαίκτες στο σπίτι μου, υποκλίνομαι μπροστά τους και φιλώ τα χέρια όλων των σπιτικών, του μπουλουκιού, των οργανοπαίκτων και των παρευρισκόμενων. Καθώς χαιρετώ, όλοι μου δίνουν χρήματα. Αυτά θα συγκεντρωθούν και θα γίνουν πολεμοφόδια για τους κλέφτες. Αργότερα για τους Μακεδονομάχους. Με δωρίζουν ακόμα και οι Τούρκοι, χωρίς να ξέρουν ότι τα χρήματα που δίνουν θα γίνουν σφαίρες που θα στραφούν εναντίον τους. Να σας συστηθώ. Ένας παλιάτσος είμαι εγώ. Τραγούδι λέω δυνατά, να ακούσουν όλα τα παιδιά, να ακούσει η πολιτεία. Είμαι ο κλόουν, ο φεδρός, ο γυλοτοποιός, ο ανάξιος λόγου, ο τυποτένιος, αυτός που είναι ντυμένος με αλλοπρόσαλα ρούχα που προκαλούν τη θυμηδία, το γιουχάρισμα. Στο λεξικό, δίπλα στο όνομά μου γράφει κωμικό πρόσωπο λαϊκών θεαμάτων, αλλά και αυτός με τη γελία εμφάνιση, ο γελίος. Κατάγομαι από το λαϊκό Ιταλικό θέατρο, την Commedia dell'arte, αλλά καμία φιγούρα δεν έχει τόσο έντονο το στοιχείο του γελίου και του τραγικού όσο εγώ. Το επάγγελμά μου είναι να γελάω. Γελάω για να μην κλάψω. Γελάω για να σας κάνω να γελάσετε και να μην καταλάβετε ότι κλαίω. Φοράω ένα πολύ φαρδί άσπρο κουστούμι, σαν στρώμα παραγεμισμένο με άχυρα, ένα χειρόστρωμα και μια πολύχρωμη περούκα, ενώ έχω αποτυπώσει στο πρόσωπό μου ένα πλατή χαμόγελο και ροδοκόκκινα μάγουλα.